Που παίζουν. Ο Καραγκούνης που παίζει, παίζει στην Μπενφίκα. Αυτό να σου πω. Δηλαδή ο Ολυμπιακός παίζει. Ο Κυριάκος που παίζει. Ο ένας που παίζει, ο άλλος που παίζει. Δεν μπορώ να διανοηθώ όταν ένας παίκτης δεν κάνει για τον Παναθηναϊκό, πώς μπορεί να κάνει για την Μπενφίκα ή για τη Ρέιτζερς ή για την οποιαδήποτε ομάδα. Ή για την... δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν κάνει δηλαδή για τον Παναθηναϊκό και κάνει για την Μπενφίκα. Δηλαδή το πρωτάθλημα το δικό μας είναι τόσο ανώτερο από ότι είναι της Πορτογαλίας ή το πρωτάθλημα της Ιταλίας που πήγε ο Γιώργος ή το πρωτάθλημα της Ρέιτζερς που παίζει ο Κυριάκος. Δεν το καταλαβαίνω. Από τη στιγμή που έφυγα από το 1994 από τον Παναθηναϊκό, οι πόρτες για μένα είναι κομμένες. Δεν μπορώ να ξέρω τι γίνεται. Μιλάμε πάντα υποθετικά, μιλάμε πάντα αν, θα και δεν μπορώ να ξέρω. Στα 25 χρόνια που είναι η οικογένεια Παρτενογιάννη στον Παναθηναϊκό, δεν νομίζω να έχει φύγει κανένας ποδοσφαιριστής σύμβολο και να έχει φύγει καλά. Θέλετε να σας θυμίσω ονόματα, θέλετε Καψής, θέλετε το συγχωρημένο τον Γυράστα, θέλετε τον Σαραβάκο, θέλετε τον Αντωνίου, θέλετε... Ο μόνος ποδοσφαιριστής ο οποίος έμεινε ανυπηρέαστος από όλη αυτή την κατάσταση ήταν μόνο ο Βαζέφη, κανένας άλλος. Χωρίς να θέλω να ρίξω τίποτα. Έτσι, πως του είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν πραγματικά υπόδειγμα και καλά φερθήκαν. Ο Καλιτζάκης δεν έφυγε με πίκρα. Πού φαίνεται αυτό, κατά τη γνώμη σας? Είναι νοοτροπία, δεν ξέρω. Ίσως θέλουν να διώξουν κάποια λάθη δικά τους και να τα φορτώσουν στα παιδιά. Δεν είναι έτσι. Και εγώ δεν έφυγα με τις καλύτερες ανάγκες. Εγώ θα πω κάτι. Δεν έχω τίποτα με τον Παναθηναϊκό. Εγώ έχω με την οικογένεια Παρτενογιάννη πρόβλημα. Έτσι, πρόβλημα. Γιατί τόσα χρόνια ήμουν από το 1994 έχω φύγει από τον Παναθηναϊκό και ακόμα δεν έχω βρει το λόγο που έχω φύγει από τον Παναθηναϊκό. Μπορείτε να τοποθέσετε? Δεν μπορώ να υποθέσω τίποτα. Ειλικρινά δεν μπορώ να μιλήσω. Ειλικρινά έψαξα να βρω κάποιες στιγμές να μιλήσω με τον τότε πρόεδρο, τον κύριο Γιώργο Παρτενογιάννη. Δεν μπόρεσα να μιλήσω, να βρω μια άκρη γιατί ποιο λόγο έφυγα. Δηλαδή βρήκατε πόρτες κλειστές, αυτό μας λέτε τώρα? Ερμητικά κλειστές. Όπως είναι και τώρα κλειστές. Η περίπτωση δική μου ήταν το 1994, τότε που τελείωσε το συμβόλαιό μου. Από τον Ιανουάριο ήμουν πραγωνισμένος. Ήταν να φύγω να πάω στο παγκόσμιο κύπελλο να παίξω τότε στην Αμερική. Επενέβησαν καλοφελητές και δεν πήγα. Αν μπορεί κάποιος μαθηματικός να μας πει στα 12 χρόνια πόσες πενταετίες πρέπει να έχει κάνει κάποιος ποδοσφαιριστής, μπορεί να μου το ρίξει γιατί εγώ δεν ξέρω. Εγώ έκανα μία. Στα 12 χρόνια. Έκανα μία. Υπάρχει κανένας μαθηματικός να μου το διαρρέσει και να μου το φτιάξει? Είπατε το 1994 έχετε φύγει, έχουν κλείσει οι πόρτες. Προσπαθήσατε να κάνετε κάποιο είδους προσέγγιση με τη διοίκηση από εκεί και έπειτα? Από τη στιγμή που σταμάτησα να παίζω ποδόσφαιρο και ασχολήθηκα πλέον με την προπονητική ένα διάστημα 3 χρόνια και τώρα εδώ με το πρακτορείο που έχω εδώ, έχω σταματήσει κάθε προσπάθεια. Δεν μπόρεσα να βρω τα 2 χρόνια, 3 χρόνια που ήμουν ακόμα ενεργεία, δεν μπόρεσα να βρω όσο και αν προσπάθησα να βρω κάποια λύση, να δω τι φταίει, αν φταίω, αν φταίει κάποιος άλλος. Δεν μπόρεσα να βρω άκρη. Από τη στιγμή όμως που σταμάτησα το ποδόσφαιρο, να παίζω ποδόσφαιρο, έπρεπε και εγώ να ψάχνω να βρω τι φταίει. Έψαχνε να βρει ο κύριος Μαυρίδης τι φταίει. Εγώ θα πω ότι έχει κάποιο δίκιο σε κάποιες συμπεριφορές που υπάρχουν από τις ομάδες του ποδοσφαιριστές. Θα ήθελα να θέσω και ένα ερώτημα: τι κάνει ο Μπασινάς 6 μήνες στον Παναθηναϊκό? Ο Μπασινάς είναι παραγωνισμένος γιατί δεν ήθελε να υπογράψει το συμβόλαιο του το καινούριο που ήταν με μικρότερες αποδοχές. Όπως έγινε και με τα περισσότερα παιδιά που βγήκαν από την ομάδα. Έτσι. Αλλά κακώς, ό,τι έγινε, έγινε. Εγώ δεν θα σταθώ εκεί. Παίχτες έρχονται, παίχτες φεύγουν. Δεν θα πω αν κάνει να παίζουν ή αν κάνανε ή γιατί φύγανε και πώς φύγανε. Ένας προβληματισμός που γεννήθηκε από αυτά που είπε ο κ. Μαυρίδης είναι ο εξής. Θα μπορούσε, σε σχέση με τα πιτσιρίκια που είπατε νωρίτερα, που έχει αυτή τη στιγμή στο δυναμικό του Παναθηναϊκός και πήραν την ευκαιρία, θα μπορούσαν να σταθούν και κάποια από αυτά τα παιδιά που φύγανε και να ήταν πιο δυνατή η ομάδα. Επίπεδου παγκοσμίου είναι τα παιδιά, έτσι. Εδώ που έχουν φύγει. Οι μετακινήσεις γίνονται πάρα πολύ αργά και πάρα πολύ δύσκολα. Δηλαδή ο Καραγκούνης μετά πόσα χρόνια βγήκε το Παναθηναϊκό? Μετά από 6 χρόνια, 7, 10, 12. Ναι. Στην Αγγλία σας πληροφορώ ότι κάθε εβδομάδα οι ποδοσφαιριστές φεύγουν από τις ομάδες και αλλάζουν ομάδες συνέχεια. Όπως και σε πολλές άλλες χώρες της Ευρώπης. Γιατί οι μεταγραφές είναι ελεύθερες. Έτσι. Μπορεί ο Μπασινάς που δεν παίζει να πήγαινε στον Ολυμπιακό της Αγγλίας και να παίζει εκεί κάποια στιγμή. Άμα ήταν στην Αγγλία σε κάποια ομάδα. Δηλαδή είχα εγώ συμπαίχτη μου που παίζει Wolverhampton μια εβδομάδα, μετά ξανά παίζει σε εμάς πάλι. Δεν τους ενδιαφέρει. Θέλουν να παίζουν ποδόσφαιρο. Και αυτό είναι το κακό που δεν έχουν ξεχωρίσει εδώ. Ότι οι ποδοσφαιριστές είναι επαγγελματίες, πρέπει να παίζουν ποδόσφαιρο. Τελειώνει το συμβόλαιο το καλοκαίρι. Το να αφήνουμε μέχρι το καλοκαίρι και παίζει ποδόσφαιρο.
Άμα θέλει να κάτσει, κάθεται. Άμα θέλει να κάτσει, δεν το θέλουμε, τον αφήνουμε και φεύγει. Απλά πράγματα. Δεν πρέπει να μπούμε στη διαδικασία αν έπρεπε να κάτσει ή όχι, γιατί δεν έκατσε. Και θέλω να κάνω και ένα ερώτημα στο φίλο μου τον Κώστα, γιατί είμαστε και καλοί φίλοι. Γιατί αυτά που είπε ότι δεν ξέρει γιατί έφυγε από τον Παναθηναϊκό και πώς έφυγε γιατί τον παραγωνίστηκε για την εθνική ομάδα, γιατί δεν τα είπε εκείνη την περίοδο. Ένα ερωτηματικό. Βιαστά και πέστα. Ένα ερωτηματικό. Τώρα τι κέρδος έχουμε, κανένας δεν έχει κέρδος τώρα. Διονύση, να παντρέψουμε Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό, βλέπεις ότι καμιά φορά οι τύχες αυτών των ομάδων, βλέπεις, στο αποτέλεσμα είναι ίδιες. Τρώει ο ένας 4, τρώει ο άλλος 5. Ζυγίζουν τα πράγματα. Δηλαδή, ερχόμαστε πάλι στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ζυγίζουν τα πράγματα. Τι συγγένεια βλέπεις Παναθηναϊκού Ολυμπιακούς ό,τι αφορά τα αποτελέσματα? Εσύ βλέπεις ή δεν βλέπεις? Στα αποτελέσματα. Ναι, τη συμπεριφορά. Νομίζω ότι περισσότερο θα πρέπει να ανησυχεί τον κόσμο του Παναθηναϊκού η μεταβολή που παρουσιάζει τελευταία μια ομάδα που αν άλλο έμπαινε στο γήπεδο και ήξερε ότι δεν θα φάει 5. Γιατί το έλεγε αυτό για τον Παναθηναϊκό. Ναι, το έλεγε. Ενώ για τον Ολυμπιακό όλοι λένε ότι είναι ανοιχτό το κεφάλαιο γιατί στην Ευρώπη έχει συνηθίσει να τρώει σφαλιάρες, όπως λέμε απλά και λαϊκά. Αλλά νομίζω ότι σε θέματα συμπεριφοράς οι δύο ομάδες απέχουν πάρα πολύ στο Δεν έπαιξε και με καμία ομάδα της πλάκα αυτά. Η Μπαρσελόνα είναι φορμαρισμένες ομάδες στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Θέλω να σου πω, πήγε στην Ουντινέζε όμως. Πήγε στην Ουντινέζε και έφαγε 3, δεν μπορούσε να φάει ένα 3. Η Ουντινέζε δεν έχει καμία. Εντάξει, είναι μια καλή ομάδα. Δεν έχει καμία σχέση η Ουντινέζε με την Μπαρσελόνα. Ναι, καμία σχέση. Είδαμε το παιχνίδι Βρέντερ Βέρμες Ουντινέζε 4-3. Μπήκανε πολλά γκολ. Δεν έχει σημασία. Και εγώ θεωρώ και το αποτέλεσμα του Παναθηναϊκού στην Ουντινέζε ήταν καθαρά πλασματικό, δεν ήταν τόσο αποτέλεσμα έτσι. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω και τους δύο. Πιστεύω ότι δεν τα καταφέραμε. Είναι λίγος ο χρόνος εντάξει, θέλει πολύ τελειώσουμε αυτό, αλλά τουλάχιστον περάσαμε καλά. Σας ευχαριστώ, περάσαμε καλά. Εγώ πέρασα καλά, δεν ξέρω εσείς. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί, θα το επαναλάβουμε. Αλλά με περισσότερο χρόνο και για πιο στενό όριο να κινηθούμε. Την κάναμε Ολυμπιακή την εκπομπή, τη ζυγίσαμε περισσότερο στον Ολυμπιακό. Στον Παναθηναϊκό χρωστάμε την άλλη εβδομάδα περισσότερα πράγματα. Είναι το DNA της ομάδας. Ναι, είναι το DNA. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εσάς που ήσασταν μαζί μας. Επόμενη εκπομπή πέναλτι και γκολ την άλλη εβδομάδα με κάποιο άλλο θέμα. Πάντα μέσα από την επικαιρότητα. Προφανώς από το πρωτάθλημα θα ανακύψει. Θα δούμε. Καλό βράδυ, να είστε καλά.